Αγαπητοί συμπατριώτες, η ιδιαίτερα μας πατρίδα πραγματικά δοκιμάζεται, αν θέλετε, αυτό το διάστημα και μαζί της δοκιμάζεται και η δική μας, αν θέλετε, παρουσία σε αυτό το χώρο, από τον αγώνα που είναι σε εξέλιξη και αφορά την ανάρτηση των περίφημων δασικών χαρτών. Η Μάνη, όπως γνωρίζουμε όλοι, είναι μια περιοχή της πατρίδας μας, μια γωνιά της Ελλάδας, η οποία δεν απελευθερώθηκε από τον τουρκικό ζυγό. Άρα ουσιαστικά εδώ δεν υπάρχει τίποτα που να είναι κρατικό. Οι Μανιάτες πάπου προπάπου ξέραμε πως κληρονομήσαμε και γνωρίζουμε όλοι πως κληρονομήσαμε την πατρόα γη μας, τα χωράφια, τις ξερακιανές ελιές μας, τα χτάρια που εκαλλιεργούνται όλα τουλάχιστον μέχρι τη δεκαετία του 60 και ξέραμε πως είναι ιδιοκτησία ακόμη και τα βουνά. Και πράγματι το αποδεικνύουν αυτό, τα χιλιόμετρα, τα τέλειωτα χιλιόμετρα ξερολιθιάς, το αποδεικνύουν οι στέρνες, οι καλύβες, που είναι γεμάτος ο τόπος μας από άκρου εις άκρον. Εδώ λοιπόν τα πάντα είναι ιδιοκτησία. Ξαφνικά έρχεται λοιπόν το ελληνικό κράτος με τους περίφημους δασικούς χάρτες και την ανάρτησή τους και μαθαίνουμε πως η μισή Μάνη τουλάχιστον είναι δασική έκταση. Είναι μια προσπάθεια κυριολεκτικά άθλια με σκοπό στο τέλος την υφαρπαγή των περιουσιών μας. Εκείνο δηλαδή που δεν κατάφεραν οι Τούρκοι τα 400 χρόνια σκλαβιάς της Άλλης Ελλάδος με τα όπλα, οι παντοδύναμοι Τούρκοι, θα το καταφέρουν τώρα κάποιοι άθλιοι γραφειοκράτες και μια μνημονιακή υποχρέωση του ελλαδικού κράτους, η οποία βέβαια έχει να κάνει με το γενικότερο ξεπούλημα της πατρίδας μας. Εμείς θα μείνουμε σε ό,τι μας αφορά. Είναι πραγματικά απαράδεκτο για μια περιοχή όπως είναι η Μάνη να ανοίγεις αυτούς τους χάρτες και να διαπιστώνεις ότι η μισή περιοχή μας χαρακτηρίζεται δασική έκταση. Οι Μανιάτες δεν θα το ανεχθούμε αυτό, θα υπερασπιστούμε τη γη των προγόνων μας, τη γη που κληρονομήσαμε από τους παππούδες και τους πατεράδες μας, γιατί έχω ξαναπεί, δεν θέλουμε να αποδειχθούμε ότι οι σημερινοί Μανιάτες είμαστε οι χειρότεροι Μανιάτες όλων των εποχών. Γιατί τέτοιοι θα είμαστε αν δεν υπερασπιστούμε τη γη, την τιμή και την αξιοπρέπειά μας. Υποβαθμίζεται πράγματι ο τόπος μας με τον τρόπο αυτό, υποβαθμίζεται και συνδέεται η ιστορία αυτή των δασικών χαρτών και με τις προσπάθειες που γίνονται τελευταία για να γεμίσουν ανεμογεννήτριες στα βουνά μας, κυρίως στο νότιο Ταΐγετο, στην περιοχή της Μέσα Μάνης. Τίποτα λοιπόν δασικό, τίποτα κρατικό σε αυτή την ευλογημένη γη που εδώ πρωτοφύτρωσε της Λευτεριάς ο σπόρος στις 17 Μαρτίου του 1821. Από εδώ ξεκίνησαν όλα, από αυτή τη γωνιά της Ελλάδος ελευθερώθηκε, ξεκίνησε η σπίθα που έγινε φωτιά και ελευθερώθηκε η πατρίδα μας και γι' αυτό και οι Μανιάτες ήμασταν πάντα και είμαστε ο σκληρός πυρήνας του ελληνισμού. Ό,τι γίνεται εδώ πιστεύω ότι έχει αντανάκλαση σε όλους τους Έλληνες. Χαίρομαι αφάνταστα που είμαστε σε αυτή την ιστορία, την απαράδεκτη, την αθλιότητα, την πανελλήνια αθλιότητα των δασικών χαρτών. Χαίρομαι που οι Μανιάτες είμαστε πρωτοπόροι και πραγματοποιούμε στις 2 του μήνα την ημέρα Πέμπτη στο Σύνταγμα την πρώτη μεγάλη ανοιχτή συγκέντρωση για το αυτονόητο, για να πούμε ότι η γη των πατέρων μας δεν είναι ούτε δημόσια ούτε δασική. Και για μας, πέρα από την αντικειμενική της αξία, έχει μια κορυφαία συναισθηματική, βιολογική θα έλεγα, αξία. Η Μάνη λοιπόν έχει αποφασίσει να κινηθεί ομαδικά και αυτό γίνεται για πρώτη φορά στην ιστορία της. Είναι πραγματικά είναι πολύ ιδιαίτερο και πολύ ελπιδοφόρο το γεγονός ότι οι Μανιάτες μονιασμένοι, αγαπημένοι από κάθε γωνιά της Μανιάτικης γης αποφασίσαμε να βρεθούμε κοντά σε αυτόν τον αγώνα και είμαι βέβαιος ότι αυτή η προσπάθεια που γίνεται θα είναι μια μεγάλη πρίκα για το παρόν και το μέλλον της ιδιαίτερας μας πατρίδας που πάντα ήταν στην πρωτοπορία των ουσιαστικών αγώνων. Λαϊκή λοιπόν και εθνική αντίσταση στη Μάνη για όλους τους Έλληνες. Αυτό είναι η ουσία, αυτό είναι εκείνο που πραγματοποιούμε τώρα και θεωρώ ότι θα πετύχουμε. Γιατί οι Μανιάτες απλά δεν θα γίνουμε πρόσφυγες και δουλοπάρικοι στον ίδιο μας τον τόπο, χάνοντας τη γη μας, χάνοντας τη τιμή μας. Σας ευχαριστώ.